Γεια σας, σήμερα μου ήρθαν κάποια πράγματα από το Temu και κάποια άλλα μαγαζιά. Το πρώτο πράγμα που πήρα από το Temu είναι αυτά εδώ τα γυαλιά για να βάζω φωτογραφίες. Είναι ωραία, μ' αρέσουνε. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Θα τους βάλω ένα 9 στα 10. Μετά πήρα αυτά εδώ για τα Crocs μου. Είναι ο Stitch, έχει 8 σχέδια μέσα. Βάζω ένα 5 στα 10, εντάξει. Δεν ξετρελάθηκα. Μετά πήρα αυτό εδώ για να στολίσω το πάρτι μου, γιατί σε λίγες μέρες είναι γενέθλια. Εδώ αυτό θα το βάλω στη τούρτα. Έχει και κολλητική ταινία εδώ πέρα για να κολλήσω το Happy Birthday. Έχει μπαλόνια, έχει πράγματα για να βάλω πάνω στα κεκάκια. Μ' αρέσει πάρα πολύ, έχει πολλά πράγματα. 10 στα 10 που βάζω, είναι το καλύτερο. Μετά πήρα αυτό το τραπεζομάντιλο stick. Βάζω 9 στα 10, δεν μ' άρεσε πολύ. Και μετά από ένα άλλο μαγαζί πήρα αυτό και αυτό, το κεράκι και το μπαλόνι σε χρώμα χρυσό, που τους βάζω 8 στα 10, ναι. Το πήρα από το Total Market στη Φλόρινα. Και μετά πήρα αυτό το κομφετί που το κάνεις έτσι και πετάγεται μικρά, πώς να το πω, πώς λέγονται, σαν μικρά χαρτονάκια, κάτι τέτοιο. Τα πήρα από το Shein, μ' άρεσε πάρα πολύ. Και του βάζω ένα 5 στα 10. Δεν μ' άρεσε πάρα πολύ, όχι πάρα πολύ, έτσι και έτσι. Αυτό που ακούστηκε ήταν επειδή το άνοιξα λίγο, μην νομίζω ότι έγινε τίποτα αέριο. Γεια σας!